είστε όλοι, παιδιά. Ναι. Μιλάμε με έργα. Βάζουμε τέλος στην αγωνία των φορέων για το αν και πότε θα ξεκινήσει ο καθαρισμός του Θερμαϊκού με το σχετικό πλοιάριο. Είναι μια σημαντική μέρα γιατί μετά από μια πολύ καλή συνεργασία με τον αρμόδιο Υφυπουργό Περιβάλλοντος, τον κύριο Αμυρά, υλοποιείται πλέον ένα έργο σε μόνιμη και τακτική βάση. Σταματάει η επαιτία που υπήρχε για να λυθούν περιβαλλοντικά ζητήματα όπως αυτό το καθαρισμό του Θερμαϊκού Κόλπου. Η κυβέρνηση του Κυριάκου Μητσοτάκη ασκεί πράσινες πολιτικές και φέρνει αποτέλεσμα στην πράξη και σε αυτό το πλαίσιο ουσιαστικά μπαίνει σε εφαρμογή η μόνιμη και τακτική επιχείρηση καθαρισμού του Θερμαϊκού σε συνεργασία με τον ΟΦΗΠΕΚΑ. Είναι κάτι το οποίο επιζητούσαμε πολύ καιρό και το καταφέρουμε τώρα μετά από δίπλωνες προσπάθειες σε μεγάλο χρονικό διάστημα προηγήθηκε. Στα ζητήματα του περιβάλλοντος δεν αφήνουμε μετέωρα τα βήματά μας. Αυτό θα βγαίνει σε κατοίκη και μόνιμη βάση. Δεν θα εξαρτάται πάντως από το αν θα είναι καθαρή ή δεν θα είναι καθαρή η θάλασσα. Δηλαδή, παλαιότερα, αν θυμάστε καλά, υπήρχε μία εγρήγορση και μία κινητοποίηση να βγει το καραβάκι όταν βλέπαμε ότι υπάρχει πρόβλημα στα νερά. Τώρα αυτό θα είναι σε τακτική βάση, αυτό θα εξαρτηθεί από τη συμφωνία που θα γίνει κυρίως με το αρμόδιο περιβάλλον. Είναι για όλο το χρόνο. Για όλο το χρόνο. Είναι 12 μήνες το χρόνο. Και αυτό είναι και, αν θέλετε, το συστατικό της ασφάλειας που μας παρέχεται εδώ στο Θερμαϊκό. Αυτό όμως για να βγει έξω πρέπει να έχει ιδανικές καιρικές συνθήκες. Δεν μπορεί να βγει με ελάχιστα από πόλη. Αυτό έχετε δίκιο. Πάντα το θέμα της ασφαλείας που προέρχει και πάντα θα βγαίνει στο Θερμαϊκό, θα βγαίνει και θα κάνει την αποστολή του. Μόνο δεν υπάρχουν 100% διασφαλείας που προέρχονται για τους ανθρώπους του πυρώματος.